Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα ζήσιμο φαγητό, να φάει όλη η οικογένεια. Θα φτιάξουμε κουνουπίδι με πατατούλες, καρότο, έτσι, εγώ το τελειώνω στο φούρνο, λέγεται και κουνουπίδι καπαμά, κουνουπίδι γιαχνί, έχει πολλές ονομασίες. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Σε μια κατσαρόλα θα βάλω περίπου 2 λίτρα καυτό νερό. Θα βάλω μια κουταλιά της σούπας αλάτι. Θα αφήσω στην άκρη και εδώ έχω καρότα τα οποία για αρχή θα τα κόψω λίγο χοντρά για να βράσουν πιο εύκολα. Εδώ έχω 2 πατάτες. Το πόσα κομμάτια θα βάλετε πατάτες και καρότο δεν μας ενοχλεί, εντάξει, ανάλογα την οικογένεια που έχετε. Εμείς είμαστε 2-3 άτομα, νομίζω ότι φτάνει και είναι υπέρα αρκετό. Λοιπόν, θα πάρω ένα κουνουπίδι, θα κόψω την καρδιά, δεν τη χρειαζόμαστε. Και από εκεί και πέρα θα κόβω κομμάτια, βλέπετε, το θέλουμε χοντροκομμένο, βλέπετε, θα το βάλουμε και αυτό μέσα. Λοιπόν, εδώ όπως είμαστε τώρα θα το βάλουμε να το βράσουμε για 20 λεπτά να μαλακώσουν όλα μας τα λαχανικά, εντάξει. Λοιπόν, αφού βράζουν τα λαχανικά μας, τα βλέπετε, εντάξει, τα αφήνετε να βράσουν μέχρι να τσιμπιούνται. Εμείς πάμε να συνεχίσουμε. Θα βάλουμε ελαιόλαδο σε μια κατσαρόλα, να καλύψουμε τον μπά του τηγανιού ή της κατσαρόλας που έχετε εσείς. Εγώ έχω βαθύ τηγάνι. Ανάβουμε τη φωτιά μας. Θα προσθέσω ένα κρεμμύδι ψιλοκομμένο. Σκόρδο, 3 με 4 σκελίδες. Ωραία. Και θα αφήσουμε λίγο να σοταριστούν. Εντάξει. Θα περιμένετε να μαραθούν λιγάκι. Λοιπόν, το σοτάρισμά μας ξεκίνησε. Θα το αφήσετε για 4-5 λεπτά να μελώσουν τα κρεμμύδια και να αλλάξουν λίγο χρώμα. Ωστόσο μπορούμε να βάλουμε λίγη καπνιστή πάπρικα για να πάρουν και χρώμα. Μία κουταλιά της σούπας είναι καλά. Αλάτι πιπέρι θα βάλουμε μετά. Λοιπόν, αφήστε να καραμελώσουν τα κρεμμύδια και θα συνεχίσουμε σε λιγάκι. Αφού μαράθηκαν αρκετά τα κρεμμύδια μας, θα ρίξουμε μία κουταλιά της σούπας πελτέ. Τσιγαρίζουμε για 1 λεπτό
Πιστέψτε με ότι όσοι δεν τρώνε το κουνουπίδι, έτσι δεν υπάρχει περίπτωση να μην το φάνε. Γίνεται τόσο νόστιμο. Ωραία. Εδώ έχω μία συσκευασία κονκασέ. Θα μπορούσαμε να πάρουμε ζουμάκια από τα λαχανικά που βράζουν, δεν θα το κάνω όμως γιατί γίνεται πιο βαρύ έτσι. Οπότε θα βάλω νερό, περίπου 2 ποτήρια και θα το αφήσω να δέσει. Μέχρι να το κάνω αυτό θα κόψω λίγο μαϊντανό. Θα πέσει και αυτό μέσα. Θα βάλω πιπέρι, αλάτι, θα ανακατέψω λίγο και θα αφήσω τώρα να δέσει η σάλτσα μου, έτσι. Κάνα ταρτάκι. Λοιπόν, το κουνουπίδι μας είναι έτοιμο. Προσεκτικά θα το πάρετε και θα το βάλετε σε ένα πυρέξ. Θέλουμε και ζουμάκι, έτσι. Άσχετα αν θα μπει η σάλτσα μας. Θα βάλουμε τις πατάτες, οι οποίες σίγουρα έχουν βράσει. Αυτό που είναι δύσκολο στο βράσιμο, να ξέρετε, σας το έχω πει και σε άλλα βίντεο, είναι το καρότο. Το καρότο τώρα, επειδή είναι χοντροκομμένο, αυτό που έχετε να κάνετε είναι απλά να το κόψετε. Θα το βάλετε και αυτό μέσα. Αφού βάλαμε λοιπόν το κουνουπίδι μας και τα υπόλοιπα τα λαχανικά, τώρα θα πάμε να βάλουμε τη σάλτσα μας. Έχετε ανάψει το φούρνο σας 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω και τον έχετε αφήσει να προθερμανθεί. Θα το βάλουμε να το ψήσουμε περίπου 40 με 50 λεπτά. Λοιπόν, το φαγητό μας είναι έτοιμο. Το αφήνετε να κρυώσει λίγα και σερβίρετε. Στολισμένο και έτοιμο στο πιάτο, θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, είναι δωρεάν. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις και θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, γεια και χαρά σας.